Αρωματικά και τραγανά μελομακάρονα. Για το σιρόπι, 400 γραμμάρια μέλι, 400 γραμμάρια ζάχαρη, 400 ml νερό, φλούδες και φέτες από ένα πορτοκάλι και ένα λεμόνι, 1-2 ξυλαράκια κανέλας, 3-4 καρφάκια γαρίφαλο. Πρώτα φτιάχνουμε το σιρόπι για να κρυώσει εντελώς μέχρι να το χρησιμοποιήσουμε. Σε μία μικρή κατσαρόλα βάζουμε όλα τα υλικά για το σιρόπι. Τα αφήνουμε να πάρουν βράση. Αφαιρούμε τον αφρό που θα βγάλει. Από τη στιγμή που θα αρχίσει να βράζει, χαμηλώνουμε αρκετά την ένταση της φωτιάς και το αφήνουμε να σιγοβράσει 2 με 3 λεπτά. Βγάζουμε την κατσαρόλα από το μάτι και την αφήνουμε στην άκρη μέχρι το σιρόπι να κρυώσει εντελώς. 900 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μισό κουταλάκι του γλυκού μοσχοκάριδο τριμμένο. 1 κουταλάκι του γλυκού μαγειρική σόδα. Μισό κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο τριμμένο. 1 κουταλιά της σούπας κανέλα τριμμένη. 1 κουταλιά της σούπας baking powder. 100 ml κονιάκ. 150 ml φρέσκο χυμό πορτοκαλιού. 100 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. 450 ml ελαιόλαδο ελαφρύ. Ξύσμα από ένα μεγάλο πορτοκάλι. Σε ένα μεγάλο μπολ ρίχνουμε το ελαιόλαδο, ρίχνουμε τη σόδα στο χυμό πορτοκαλιού, ανακατεύουμε. Όταν φουσκώσει αμέσως, αδειάζουμε το μείγμα στο μπολ. Ανακατεύουμε απαλά. Ρίχνουμε την κανέλα, το γαρίφαλο, το μοσχοκάριδο, την άχνη ζάχαρη, το ξύσμα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Ανακατεύουμε με ξύλινη κουτάλα. Ρίχνουμε το baking powder στο αλεύρι και αρχίζουμε σιγά σιγά να αδειάζουμε το αλεύρι στο μπολ με τα υπόλοιπα υλικά. Ανακατεύουμε απαλά με ξύλινη κουτάλα. Όταν θα έχουμε ρίξει τα 2 τρίτα περίπου από την ποσότητα του αλευριού, αφήνουμε την κουτάλα και συνεχίζουμε το ζύμωμα απαλά με το χέρι. Τα μελομακάρονα χρειάζονται ελάχιστο ζύμωμα. Κάνουμε γρήγορες και απαλές κινήσεις μέχρι να απορροφηθεί το αλεύρι. Προφερμένουμε τον φούρνο στους 170 βαθμούς με αέρα. Απλώνουμε ένα κομμάτι χαρτί ψησίματος σε μία λαμαρίνα. Πλάθουμε τα μελομακάρονα στο σχήμα που προτιμάμε. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Ψήνουμε τα μελομακάρονα για 18 έως 24 λεπτά ανάλογα με το μέγεθός τους. Βγάζουμε τα μελομακάρονα από το φούρνο
και όπως είναι ζεστά, τα βουτάμε λίγα-λίγα στο κρύο σιρόπι μελιού. Τα αφήνουμε στο σιρόπι για 5 έως 10 δευτερόλεπτα. Εξαρτάται αν θέλουμε τα μελομακάρονα μαλακά και καλά μελωμένα ή τραγανά και ελαφρώς στεγνά. Για το γαρνίρισμα, 150 γραμμάρια καρύδια τριμμένα, 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη κρυσταλλική, 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα τριμμένη. Τρίβουμε τα καρύδια σε ένα γουδί στο μπλέντερ. Τα ανακατεύουμε με τη ζάχαρη και την κανέλα. Βάζουμε το μείγμα σε ένα βαθύ μπολ και εκεί κυλάμε τα μελομακάρονα. Τα σερβίρουμε σε πιατέλα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.